Λόγος 26. Μέρος δεύτερον. Περί διακρίσεως ευδιακρίτου. Πρώτον. Ον τρόπον επιποθεί έλαφος φλεγωμένη τα νάματα, ψαλμός μη α2, έτσι είναι ποθητής τους μοναχούς η κατανόηση του αγαθού θείου θελήματος. Επιπλέον δε και του συγκεκραμένου, όταν δηλαδή το αγαθό υπάρχει και το κακό, καθώς επίσης και του αντιθέτου περί των οποίων πολύ είναι ημίν όντως ο λόγος και δισερμήνευτος, Εβραίων ε 11. Δύσκολα αντιλαμβάνεται κανείς ποιες από τις μοναχικές μας υποθέσεις πρέπει να τακτοποιούνται ταχύτατα και χωρίς αναβολή, σύμφωνα με εκείνον που λέγει «Ουέ ο αναβαλόμενος ημέραν εξ ημέρας, παράβαλε σοφία στη ράκα ε 7 και καιρών εκ καιρού». Και ποιες πάλι με ηρεμία και περίσκεψη, όπως μας συμβουλεύει εκείνος που είπε «Μετακυβερνήσεως γίνεται πόλεμος, παροιμίων ΚΔ 6, καθώς επίσης πάντα ευσχημόνος και κατά τάξην γυναίστο. Α Κορινθίους ΙΔ 40. Δεν είναι, όχι, δεν είναι του τυχόντος να διακρίνει αμέσως και ευκρινώς τα δυσδιάκριτα αυτά πράγματα. Αφού και αυτός ο Θεοφόρος Δαβίδ που ομιλούσε μέσα του το Άγιον Πνεύμα πολλές φορές προσεύχεται γι' αυτό. Κι άλλοτε λέγει «Δίδαξό με του ποιήν το θέλημά σου, ότι εσύ ή ο Θεός μου». Ψαλμός Ρήμι Β 10. Άλλοτε «Οδήγησόν με τη αληθεία σου», ψαλμός ΚΔ 5. Κι άλλοτε «Γνώρισόν με Κύριο δόν εν υπορεύσομαι, ότι προσέ από πάσης με ρήμνης βιωτικής και πάθους την ψυχή μου ήρα και ύψωσα», ψαλμός Ρήμι Β 8-2. Όσοι επιθυμούν να μάθουν το θέλημα του Κυρίου οφείλουν προηγουμένως να θανατώσουν το ειδικό τους. Αφού δεν προσευχηθούν με πίστη και απονήρευτη απλότητα, ας ερωτήσουν με ταπείνωση καρδίας και αδίστακτο λογισμό τους γέροντας ή τους αδελφούς ακόμη και ας δεχτούν τις συμβουλές τους σαν από το στόμα του Θεού, έστω και αν είναι αντίθετες προς το θέλημά τους. Έστω και αν δεν είναι και τόσο πνευματικοί ερωτηθέντες, διότι δεν είναι άδικος ο Θεός να αφήσει να πλανηθούν ψυχές που με πίστη και ακακία ταπεινώθηκαν εμπρός στη συμβουλή και στην κρίση του πλησίων. Ακόμη και αν είδε ή αν είναι αυτοί που ερωτώνται, εκείνος που απαντά με το στόμα τους είναι ο άειλος και αόρατος Θεός. Όσοι ακολουθούν αδίστακτα αυτό τον κανόνα είναι άνθρωποι με πολλή ταπείνωση. Εάν κάποιος έθετε το πρόβλημά του εμπρός στον ήχο του ψαλτηρίου, ψαλμός Μιήτα 5, πόσο νομίζετε ότι υπερτερεί ο λογικός νους και η νοερά ψυχή από τον ήχο ενός αψύχου πράγματος? Πολλοί όμως από την αυταρέσκειά τους δεν αξιώθηκαν να ενστερνίσουν τον τέλειο και εύκολο αυτόν τρόπο. Αυτοί προσεπάθησαν να αντιληφθούν το θέλημα του Κυρίου με τις ειδικές τους δυνατότητες και μας εξέφεραν από αυτού πολυάριθμες και ποικίλες γνώμες. 3. Μερικοί ασχολούμενοι με τα θέματα αυτά σταμάτησαν κάθε προσπάθεια του λογικού τους στο να δεχτεί μία από τις δύο γνώμες τους, είτε την θεϊκή είτε την αρνητική, και με τον γυμνό το νου τους και το ειδικό τους θέλημα προσευχήθηκαν θερμά στον Κύριο ορισμένες μέρες και έτσι κατόρθωσαν να γνωρίσουν το θείο θέλημα, δηλαδή ή κάποιος νους ομίλησε νοερός στο νου τους ή εξυφανίστη τελείως η μία γνώμη από την ψυχή, άλλοι από τις θλίψεις, τις ανομαλίες, τις αποτυχίες που συνέβησαν σε προσπάθειά τους κατενόησαν ότι δεν ήταν σύμφωνοι με το θείο θέλημα και ότι τα εμπόδια ήρθαν κατά παραχώρηση Θεού στηριζόμενοι σε εκείνον που είπε «Η θελήσαμε ελθεί προς ημάς και άπαξ και δεις και ενεκόψεν ημάς ο σατανάς» Α Θεσσαλονικής Β 18 και άλλοι αντιθέτως από την ανέλπιστη συμπαράσταση που έβρισκαν αντελήφθησαν ότι η προσπάθειά τους είναι αρεστή στο Θεό και είπαν «Παντί το προαιρουμένο το αγαθόν συνεργεί ο Θεός». Ρωμαίων Ήτα 28, 4. Όποιος απέκτησε μέσα του το Θεό διελάψεως, αυτός και στα πράγματα που επήγουν και στα αντίθετα πληροφορείται το Θείο θέλημα με τον δεύτερο τρόπο, την προσευχή, όχι όμως με αναμονή και πάροδο χρόνου. 5. Το να διστάζει κανείς στις κρίσεις και αποφάσεις και να μένει επί πολύ απληροφόρητος αποδεικνύει ότι είναι ψυχή αφώτιστη και φιλόδοξη. Διότι δεν είναι ο Θεός άδικος να κλείνει την πόρτα σε όσους κρούν ταπεινά. Σε όλα μας τα έργα και στα άμεσα και στα απότερα ας αναζητούμε τη σημασία που έχουν όσον αφορά τον Κύριο. Όλα όσα γίνονται χωρίς προσπάθεια, χωρίς μολυσμό, μόνο για τον Κύριο και όχι για τίποτα άλλο, αυτά και αν ακόμη δεν είναι τελείως αγαθά, όμως για αγαθά θα μας λογιστούν. Διότι έχει επικίνδυνη κατάληξη τα να πολυλεπτολογούμε και να ερευνούμε πράγματα που υπερβαίνουν τις δυνάμεις μας. 6. Μυστικό και ανεξιχνίαστο είναι το σχέδιο και το κρίμα που έχει ο Θεός για μας.
πολλές φορές επί παραδείγματι θέλει να αποκρύψει από εμάς κατ' οικονομίαν το θείο θέλημά του, γνωρίζοντας πως αν το μάθουμε θα το παραβούμε, οπότε και θα τιμωρηθούμε περισσότερο. 7. Η ευθεία καρδία είναι απειλαγμένη από τα πολύπλοκα και πολυειδή πράγματα και ταξιδεύει ακίνδυνα με το πλοίο της ακακίας. 8. Υπάρχουν ανδρείες ψυχές που επιβάλλουν στον εαυτό τους αγώνες υπεράνω των δυναμιών τους από έρωτα προς τον Θεό και ταπεινό φρόνημα στην καρδία. Υπάρχουν όμως και υπερήφανες καρδίες που κάνουν το ίδιο. Έχουν δε οι εχθροί μας σκοπό να μας προτρέπουν πολλές φορές σε πράγματα ανώτερα των δυνάμεών μας για να κουραστούμε ψυχικά, να μην κατορθώσουμε έπειτα από όσα είναι των δυνάμεών μας και να καταντήσουμε έτσι περίγελος στα μάτια τους. 9. Είδα μερικούς με αδύνατη ψυχή και ασθενικό σώμα να αποδίονται για το πλήθος των αμαρτιών τους σε αγώνες ανώτερους των δυναμεών τους, αλλά τελικά να μην μπορούν να αντέξουν. Εγώ τους είπα ότι στις περιπτώσεις αυτές ο Θεός κρίνει τη μετάνοια ανάλογα με το μέτρο της ταπεινώσεως και όχι των καμάτων. 10. Μερικές φορές η κακή ανατροφή αποτελεί την αιτία πολύ μεγάλων αμαρτιών. Επίσης και η κακή συναναστροφή. Πολλές φορές όμως μία αδιεστραμμένη ψυχή επαρκεί μόνη της για την καταστροφή της. Όποιος εσώθηκε από τα δύο πρώτα εσώθηκε ίσως και από το τρίτο. Όποιος όμως έχει το τρίτο, σε οποιοδήποτε τόπο και αν ευρεθεί, δεν προκόπτει. Αφού άλλωστε κανένας τόπος δεν είναι πιο ασφαλής από τον ουρανό από που έπεσε ο διάβολος. 11. Τους απίστους ή τους αιρετικούς που μας επιτίθενται με κακότητα, ας μην τους αφήνουμε μετά πρώτην και δευτέραν ουθεσίαν. Τίτου γάμα 10. Στους επιθυμούντας όμως να μάθουν την αλήθεια το καλόν ποιούντες έως αιώνος μη εκακόμεν. Γαλάτα σίγμα 9. Τους απίστους όμως και τους αιρετικούς που μας επιτίθονται με κακότητα ας τους αφήνουμε μετά πρώτης και δευτέρας νουθεσίας. 12. Είναι παράλογος όποιος πέφτει σε απόγνωση ακούοντας τα υπερφυσικά κατορθώματα των Αγίων. Αυτά αντιθέτως τον εκπαιδεύουν άριστα σε ένα από τα δύο. Ή τον παρακινούν με την οσιακή τους ανδρεία προς μίμηση ή προς μεγάλη αυτοκατάκριση και αναγνώριση της αδυναμίας τους με την τρεις φορές οσιακή ταπείνωση. 13. Υπάρχουν ακάθαρτοι δαίμονες, πονηρότεροι των πονηρών, οι οποίοι μας συμβουλεύουν να μην κάνουμε μόνοι μας την αμαρτία. Αυτοί επιθυμούν να έχουμε και άλλους συνενόχους στο κακό, για να μας ετοιμάσουν βαρύτερη τιμωρία. Είδα μία αμαρτωλή συνήθεια που την έμαθε ο ένας από κάποιον άλλον. Έπειτα, εκείνος που την δίδαξε ήλθε σε συνέστηση, άρχισε να μετανοεί και σταμάτησε την αμαρτία. Επειδή όμως ο μαθητής του συνέχιζε να τη διαπράττει και η δική του μετάνοια απέβη ατελής και ανίσχυρη. 14. Μεγάλη πράγματι, μεγάλη η πονηρία των δαιμόνων. Δύσκολα την αντιλαμβανόμεθα και ολίγοι την βλέπουν. Και αυτοί ολίγοι νομίζω δεν την βλέπουν ολόκληρη. Αλήθεια. Πώς συμβαίνει πολλές φορές να είμαστε χορτασμένοι από απολαυστικά φαγητά και εν τούτης να γρυπνούμε με καθαρό νου και άλλες φορές να νηστεύουμε και να ταλαιπωρούμε. Εν τούτης να μας κυριεύει άσχημα ο ύπνος, να ησυχάζουμε και εν τούτης να είμαστε σκληροί και να συναναστρεφόμαστε άλλους και να είμαστε γεμάτοι κατάνοιξη. Ενώ πεινούμε υπερβολικά να έχουμε πειρασμούς στον ύπνο και ενώ είμαστε χορτάτοι να μην ενοχλούμεθα καθόλου. Ενώ περνούμε πτωχικά και να γινόμαστε σκυθροποί και ασυγκίνητοι και ενώ περνούμε πλούσια και με υνοποσίες να παρουσιαζόμαστε γεμάτη λαρότητα και κατανυχτικότητα. Για αυτά όποιος μπορεί με τη βοήθεια του Κυρίου ας διαφωτίσει όσους είναι αφώτιστοι, διότι εμείς σε αυτά τα θέματα είμαστε αφώτιστοι. Το μόνο που έχουμε να υπούμε είναι ότι οι αλλαγές αυτές δεν οφείλονται πάντοτε στους δαίμονες, αλλά μερικές φορές στην κράση και στην κατάσταση του σώματος, στο ακάθαρτο και αχόρταγο αυτό πάχος που μας εδόθηκε και που δεν ξέρω πώς δέθηκε γύρω από τη φύση μας. Για τις δυσδιάκριτες αυτές μεταπτώσεις ας παρακαλέσουμε ειλικρινά και ταπεινά τον Κύριο και αν μετά το διάστημα των προσευχών μας διαπιστώσουμε ότι συνεχίζεται μία ορισμένη κατάσταση, τότε θα καταλάβουμε ότι δεν προέρχεται από τους δαίμονες, αλλά από τη φύση μας. Πολλές φορές όμως
και από τον Θεόν, ο οποίος επιθυμεί να μας ευεργετεί σύμφωνα με τα σοφά σχέδιά Του και με τα αντίθετα για να καταστέλει έτσι με κάθε τρόπο την ίησή μας. Είναι δύσκολο και επικίνδυνο να περιεργάζεται κανείς το βυθό των κρυμάτων του Θεού, διότι αυτού του είδους οι περίεργοι ταξιδεύουν με το πλοίο της ίησεως. Χάρη όμως της ασθενίας πολλών θα πρέπει να υπούμε μερικά. 15. Ερώτησε κάποιος έναν διορατικό, γιατί ο Θεός εστόλισε μερικούς με χαρίσματα και θαυματουργικές ικανότητες, αφού προεγνώριζε τις μελλοντικές πτώσεις τους, και εκείνος του λέγει: για να προφυλάξει τους ομοίους των πνευματικούς άντρας, για να φανεί ότι έχουμε το αυτεξούσιον και για να καταστήσει τους πεσόντας, αναπολογεί τους την ημέρα της κρίσεως. 16. Ο Μωσαϊκός νόμος ως μη τέλειος λέγει: πρόσεχε σε αυτόν, Δευτερονόμιον Δέλτα 9. Ενώ ο Κύριος ως υπερτέλειος μας παρήγγειλε επιπλέον για την διόρθωση του αδελφού μας. Εάν αμαρτήσει ο αδελφός σου Ισέκη, Ματθαίου Ιώτα Ήτα 15. Εάν ο έλεγχός σου ή μάλλον η υπόδειξή σου είναι άδολη και ταπεινή, τότε μία μιλήσει στην εντολή του Κυρίου και μάλιστα σε αυτούς που δέχονται την υπόδειξη. Εάν όμως δεν έχεις φτάσει ακόμη σε αυτό το σημείο, ας εκτελείς έστω την εντολή του νόμου. 17. Μην εκπλήτεσαι βλέποντας και τους προσφυλίσουν να σε εχθρεύονται επειδή τους ελέγχεις, διότι οι επιπόλαιοι γίνονται όργανα και όπλα των δαιμόνων και μάλιστα εναντίον των εναρέτων που είναι εχθροί των δαιμόνων. 18. Ένα από όσα συμβαίνουν σε εμάς μου δημιουργεί μεγάλη έκπληξη, ενώ στις αρετές έχουμε ως βοηθούς τον παντοδύναμο Θεόν, τους αγγέλους και τους αγίους, και στα πάθη μόνο τον πονηρό δαίμονα. Πώς συμβαίνει να υποκύπτουμε ευκολότερα και γρηγορότερα στα πάθη? Επάνω σε αυτό εγώ δεν θέλω να μιλήσω λεπτομερώς, αλλά ούτε μπορώ. 19. Εάν τα διάφορα κτίσματα παραμένουν στην κατάσταση που δημιουργήθηκαν, πώς εγώ, άνθρωπος που εδημιουργήθηκα κατ' εικόνα Θεού, ταλαιπωρούμε αναμεμειγμένος με τη λάσπη, το πύληνο δηλαδή σώμα, όπως λέγει ο Μέγας Γρηγόριος? Εάν πάλι κάποια δημιουργήματα κατέληξαν να γίνουν κάπως διαφορετικά από τον προορισμό τους, πάντως θα πρέπει με σφοδρότητα να επιθυμούν τη συγγένειά τους, εκείνα δηλαδή με τα οποία εξ αρχής επλάστηκαν όμοια. 20. Όλα τα τεχνάσματα, για να υπό έτσι, πρέπει κανείς να τα χρησιμοποιεί προκειμένου τον πυλό, το πύληνο δηλαδή σώμα, να τον ανεβάσει και να τον ενθρονίσει στο θρόνο του Θεού. Κανείς λοιπόν ας μην προφασίζεται ότι αδυνατεί να ανέβει εκεί, διότι η οδός και η θύρα είναι ανοιγμένες. 21. Η ακρόαση των κατορθωμάτων των πνευματικών μας πατέρων δημιουργεί στο νου και στην ψυχή φλογερό ζήλο. Η ακρόαση όμως των διδασκάλων είναι αυτή που καθοδηγεί τους ζηλωτάς στην επιτυχή μίμηση των πατέρων. 22. Διάκριση σημαίνει λίχνος μέσα στο σκοτάδι, επιστροφή των πεπλανημένων, φωτισμός όσων να έχουν μοιοπία. Διακριτικό σημαίνει χωρισμός της υγείας, καταστροφές καταστροφεύς της ασθενείας. 23. Οι λεγόμενοι μικροθαύμαστοι, αυτοί που θαυμάζουν και μεγαλοποιούν τα μικρά, φτάνουν σε αυτό το σημείο από δύο αιτίες, ή λόγω υπερβολικής αγνίας ή λόγω ταπεινοφροσύνης, η οποία τους κάνει να εξυψώνουν και να εκθιάζουν τα καθορθώματα του πλησίων. 24. Ας αγωνιζόμαστε να μην είμαστε μόνο παλεστέ, αλλά και πολεμιστέ των δαιμόνων, διότι οι πρώτοι άλλοτε κτυπούν και άλλοτε εκτυπούνται, ενώ οι δεύτεροι πάντοτε καταδιώκουν τον εχθρό. 25. Όποιος ενίκησε τα πάθη, αυτός πληγώνει τους δαίμονας, και με τον εξής τρόπο: υποκρίνεται ότι είναι κυριευμένος από τα πάθη και εξαπατώντας έτσι τους εχθρούς του, μένει απολέμητος. Όπως συνέβη με κάποιον αδελφό που ενώ κάποτε υπέστη ατιμίες, δεν εταράχθη καθόλου η καρδία του, παρά μόνο προσευχήθηκε νοερός. Εν συνεχεία όμως άρχισε να διαμαρτύρεται και να οδύρεται για τις ατιμίες που υπέστη, και έτσι με ένα προσποιητό πάθος έκρυψε την απάθειά του. Κι άλλος πάλι αδελφός, ενώ δεν είχε την παραμικρή όρεξη για προεδρία, επροσποιείται ότι πολύ έπασχε για αυτήν. Πώς δεν να σου περιγράψω την αγνότητα εκείνου ο οποίος εισήλθε στο πορνείο δήθεν για να αμαρτήσει και έτσι ανέσυρε την πόρνη στη ζωή της ασκήσεως? Σε έναν πάλι ησυχαστή έφερε κάποιος πρωί-πρωί ένα σταφύλι, και εκείνος μόλις ανεχώρησε, αυτός που το έφερε, αν και δεν είχε όρεξη, το κατευρώχθησε αμέσως με υπερβολική βουλημία, παρουσιάζοντας έτσι τον εαυτό του ως γαστρίμαργο στους δαίμονες. Ένας άλλος πάλι που έχασε μερικά θαλία όλη την ημέρα έδειχνε πολύ πικραμένος γι' αυτό.
Σε όσους όμως χρησιμοποιούν αυτή τη μέθοδο χρειάζεται μεγάλη νύψη, μήπως και επιχειρώντας να εμπέξουν τους δαίμονες, καταλήξουν στον εμπεγμό του εαυτού τους. Αυτοί που χρησιμοποιούν επιτυχώς αυτή τη μέθοδο είναι μόνο εκείνοι για τους οποίους κάποιος είπε «Ως πλάνη και αληθής». Β' Κορινθίους σίγμα 8:26. Όποιος επιθυμεί να παραστήσει ενώπιον του Χριστού αγνό το σώμα και να του παρουσιάσει καθαρή την καρδιά, αστηρεί την αοργησία και την εγκράτεια. Δηλαδή, χωρίς αυτές τις αρετές όλοι οι κόποι μας είναι μάταιοι. 27. Σε διαφορετικούς βαθμούς αντιλαμβάνονται το υλικό φως οι οφθαλμοί. Ομοίως πολλές και διαφορετικές είναι οι ελάμψεις και επισκέψεις του νοητού ηλίου μέσα στις ψυχές. Άλλες δηλαδή γίνονται με τα δάκρυα του σώματος και άλλες με τα δάκρυα της ψυχής. Άλλες με τα σωματικά μάτια και άλλες με τα ψυχικά. Διαφορετικές είναι σε όσες προέρχονται από την ακρόαση κάποιου λόγου και διαφορετικές όσες εκδηλώνονται σαν αυθόρμητο σκύρδημα ψυχικής αγαλιάσεως. Διαφορετικές οι προερχόμενες από τη ζωή της ησυχίας και διαφορετικές από τη ζωή της υπακοής. Επιπλέον υπάρχει και μία ιδιαίτερη περίπτωση. Κατά αυτήν ο νους, δια εκστάσεως, παρουσιάζεται ενώπιον του Χριστού αρήτος και αφράστος εν μέσω νοερού φωτός. 28. Υπάρχουν οι αρετές, αλλά υπάρχουν και οι μητέρες των αρετών. Ο δε συνετός άνθρωπος αγωνίζεται περισσότερο να αποκτήσει τις μητέρες. Περί των μητέρων διδάσκει ο ίδιος ο Θεός με κάπως ιδιαίτερα ενέργεια. Περί των θυγατέρων όμως μπορούν να διδάσκουν πολύ. 29. Ας προσέξουμε μήπως αναπληρώνουμε την ολιγοφαγία με πολυϋπνία, διότι αυτό είναι έργο αφροσύνης. Καθώς επίσης και το αντίθετο είναι έργο συνέσεως, να καταπολεμείται δηλαδή η τυχόν πολυφαγία με την ολιγοϋπνία. Είδα ορισμένους αγωνιστές σε κάποια περίσταση να υποχωρούν κάπως στην επιθυμία της κοιλίας. Γρήγορα όμως και χωρίς καθυστέρηση οι ανδροί αυτοί εβασάνισαν την τάλαινα, δηλαδή την κοιλία, με ολονύχτιο αγρυπνία και την έμαθαν να αποστρέφεται στο εξής με τα χαρά στον χορτασμό. 30. Πολεμεί πολύ ισχυρά ο δαίμον της φιλαργυρίας τους ακτήμονας, και όταν δεν κατορθώσει τίποτα, τότε με την πρόφαση της ελεημοσύνης προς τους φτωχούς, πείθει τους αείλους να γίνουν πάλι ηλικοί. Όταν είμαστε καταβεβλημένοι ψυχικά από τις αμαρτίες μας, ας ενθυμηθούμε συνεχώς την εντολή του Κυρίου στον Πέτρο να συγχωρεί 76-7 αυτόν που αμαρτάνει. Διότι ο Κύριος που παρήγγειλε κάτι τέτοιο στον άλλον, αυτός οπωσδήποτε θα το τηρήσει πολύ περισσότερο. Όταν αντιθέτως υπερηφανευόμαστε εν γέννη για τις αμαρτίες μας, ας ενθυμηθούμε πάλι αυτόν που είπε: «Όσοι στελέσει πάντα των πνευματικών νόμων, πτέσει δε εν ενή πάθη του τέστην, εν υψηλοφροσύνη γέγονε πάντων ένοχος». Ιακώβ Β 10. 32. Υπάρχουν περιπτώσεις κατά τις οποίες ορισμένοι πονηροί και φθονεροί δαίμονες υποχωρούν εκουσίως και δεν πολεμούν τους Αγίους για να μην τους προξενήσουν στεφάνους με πολέμους από τους οποίους δεν περιμένουν νίκη. 33. Μερικοί ειρηνοποιοί, Ματθαίου Ε 9. Κανείς δεν αντιλέγει. Εγώ όμως είδα τους εχθροποιούς, οι οποίοι υπήρξαν μακάρι, ήταν κάποτε δύο που συνεδέοντο με αμαρτωλή σχέση, και κάποιος από τους γνωστικούς πατέρας που δέοντος στην αρετία δημιούργησε μίσος μεταξύ τους, κατηγορώντας τον ένα στον άλλον, τον ύβριζε και αντιθέτως. Έτσι κατόρθωσε ο πανσοφός να αποκρούσει με ανθρώπινη πονηρία την κακία των δαιμόνων και να δημιουργήσει μίσος που διέσπασε τον αμαρτωλό δεσμό. 34. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι χάρη μίας εντολής παρεβαίνουν την άλλη. Είδα κάποτε δύο νέους αγαπημένους μεταξύ τους κατά Θεόν. Επειδή όμως αντελήφθησαν ότι μερικοί ευλάπτονται και σκανδαλίζονται, εσυμφώνησαν μεταξύ τους να κρατηθούν ορισμένο καιρό σε απόσταση. 35. Όπως δεν ταιριάζουν ο γάμος με την κηδεία, έτσι και η περηφάνεια με την απόγνωση. Μερικές φορές όμως είναι δυνατόν να τα συναντήσει κανείς μαζί με την ακαταστασία των δαιμόνων. 36. Υπάρχουν μερικοί ακάθαρτοι δαίμονες που μόλις αρχίσει κάποιος τη μελέτη της Αγίας Γραφής, του αποκαλύπτουν την ερμηνεία της. Τούτο ιδιαίτερα αγαπούν να το κάνουν σε καρδιές καινοδόξων ανθρώπων και μάλιστα μορφωμένων με την κατακόσμο παιδεία, και αποσκοπούν να τους ρίξουν σε αιρέσεις και βλαστημίες, και βλάστημες ιδέες απατώντας τους σιγά σιγά. Θα αντιληφθούμε δε καλώς τη δαιμονική αυτή θεολογία ή καλύτερα βατολογία από την ταραχή και την ακατάστατη και άταχτη ευχαρίστηση που δημιουργείται στην ψυχή την ώρα της εξηγήσεως. 37. Όλα τα πράγματα έλαβαν από το δημιουργό τάξη και αρχή, μερικά δε και τέλος. Το τέλος όμως της αρετής είναι χωρίς τέλος, πέρας απέραντον, διότι όπως λέγει ο Ψαλμωδός,
Πάση συντελείας ειδον πέρας πλατεία δε και απέραντος η εντολή σου σφόδρα. Ψαλμός ρο γιώτα ήτα 96. 38. Εάν μερικοί αγωνιστές πορεύονται εκ δυνάμεως εις δύναμην, από την δύναμη δηλαδή της πράξεως στη δύναμη της θεωρίας, και αν η αγάπη ουδέποτε λίγη παρέβαλε α Κορινθίων γιώτα γάμα 8, και αν όπως αναφέρεται πάλι στη γραφή ο Κύριος φυλάξει την είσοδο του φόβου σου και την έξοδο της αγάπης σου παρέβαλε ψαλμός ρο κάπα 8. Ώρα άρα το τέλος της είναι χωρίς τέλος, πέρας απέραντο. Όσο και αν προχωρούμε σε αυτήν, ποτέ δεν θα πάψουμε όχι μόνο στην παρούσα, αλλά και στη μέλουσα ζωή από το του να λαμβάνουμε και να προσθέτουμε φως γνώσεως πάνω στο φως. Θα λεχθεί δε και τούτο. Όσο και αν φανεί σε πολλούς παράδοξο, σύμφωνα με τον προηγούμενο συλλογισμό, ο Μακάριε θα ετολμούσα να είπω ότι ούτε οι άγγελοι σταματούν να προοδεύουν. Λέγω δε ότι προσθέτουν περισσότερη δόξα στη δόξα τους και γνώση στη γνώση τους. 39. Μη θαυμάσεις για το ότι πολλές φορές οι δαίμονες μας φέρνουν και αγαθούς λογισμούς. Μας τους φέρνουν μεν, αλλά εν συνεχεία εναντιώνονται νοερό σε αυτούς. Και τούτο για να μας πείσουν ότι ακόμη και τις πιο μυστικές σκέψεις των καρδιών μας τις γνωρίζουν. 40. Να μη θέλεις να γίνεσαι αυστηρός δικαστής εκείνων οι οποίοι αναπτύσσουν θαυμάσεις διδασκαλίες βλέποντάς τους κάπως οκνηρούς στην πρακτική, διότι πολλές φορές την έλλειψή τους στα έργα την αναπληρώνει η ωφέλεια που προξενεί ο λόγος. Ασφαλώς δεν τα κατέχουμε όλοι εξίσου όλα. Σε μερικούς ο λόγος υπερτερεί του έργου, σε άλλους πάλι το δεύτερο υπερέχει του πρώτου. 41. Ο Θεός ούτε έπλασε ούτε δημιούργησε κανένα κακό. Κάποιοι όμως απατήθηκαν και ισχυρίστηκαν ότι μερικά από τα πάθη υπάρχουν εκ φύσεως στην ψυχή. Δεν έλαβαν υπόψη τους ότι εμείς ορισμένες στοιχειώδεις κλίσεις της φύσεώς μας τις μετατρέψαμε σε πάθη. Επί παραδείγματι, εκ φύσεως υπάρχει μέσα μας η δυνατότητα της εισαρκικής σποράς για τη γέννηση τέκνων. Εμείς όμως αυτό το μεταβάλαμε σε πορνεία. Εκ φύσεως υπάρχει μέσα μας ο θυμός εναντίον του όφεως και εμείς τον χρησιμοποιούμε εναντίον του πλησίων. Εκ φύσεως υπάρχει μέσα μας ο ζήλος για τις αρετές και εμείς το στρέφουμε προς το κακό. Εκ φύσεως υπάρχει στην ψυχή η επιθυμία της δόξης, αλλά της άνω. Εκ φύσεως και το να υπερηφανευόμεθα, αλλά κατά των δαιμόνων. Όμως και η χαρά αυτή, αλλά ομοίως και η χαρά, αλλά εκείνη που έχει σχέση με τον Κύριο και με την ευτυχία του πλησίων μας, εδόθηκε ακόμη και η μνησικακία, αλλά εναντίον των εχθρών της ψυχής μας. Μας εδόθηκε και η επιθυμία της τροφής, αλλά όχι και της ασωτείας. 42. Η άοκνη ψυχή εξήγηρε εναντίον της τους δαίμονες. Όσο όμως αυξήθηκαν οι πόλεμοι, τόσο αυξήθηκαν και οι στέφανοι. Αυτός που δεν κτυπάται από τους εχθρούς δεν πρόκειται βέβαια να στεφανωθεί, και αυτός που δεν αποκάμνει από τις τυχόν πτώσεις θα δοξαστεί ως πολεμιστής από τους αγγέλους. 43. Κάποιος αφού παρέμεινε τρεις νύχτες μέσα στη γη αναβίωσε μονίμως, και όποιος θα νικήσει τις τρεις ώρες δεν πρόκειται πλέον να πεθάνει. 44. Εάν σύμφωνα με τα παιδαγωγικά του σχέδια ο ήλιος, δηλαδή ο Θεός, αφού ανέτειλε μέσα μας έγνω για πρώτη φορά την δύση αυτού, ψαλμός ρογάμα 19, οπωσδήποτε έθετο σκότος εν τη αποκρυφή αυτού και γένετο νίξ. Ψαλμός Ιωταζήτα 12 ρο γάμα 20. Κατά αυτήν τη νύχτα θα έλθουν εναντίον μας οι άγριοι λέοντες που έχουν προλίγου αναχωρήσει και όλα τα θηρία των ακαθανδών παθών οριόμενα να αρπάξουν από μέσα μας την ελπίδα και ζητώντας από το Θεό την άδεια να τραφούν από τα πάθη μας είτε με το λογισμό είτε με την πράξη. Ψαλμός ρο γάμα 20-21. Ανέτειλε πάλι σημάς για τις σκοτεινής ταπεινώσεως ο ήλιος και συνήθισαν όλα τα θηρία και στα σμάντρας αυτών κοιταστήσονται. Ψαλμός ρο γάμα 22. Δηλαδή στις καρδιές των φιλιδώνων ανθρώπων και όχι σε εμάς. Τότε οι δαίμονες θα υπούν μεταξύ τους. Σε μεγάλην ο Κύριος του ποιήσε πάλιν μετά τούτον έλεος. Εμείς δε θα υπούμε προς αυτούς. Ε μεγάλινε Κύριος του ποιήσε με θυμών, εγεννήθημεν εφρενόμενοι, εμείς δε διοκόμενοι.
Ψαλμός ρο κάπα έψιλον 2 έως 3. Ιδού Κύριος κάθεται επί νεφέλης κούφης, δηλαδή σε ψυχή που υψώθηκε επάνω από κάθε γήινη επιθυμία, και θα έλθει στην καρδία που προηγουμένως ήταν σαν Αιγυπτία, γεμάτη σκότος, και συστήσονται τα χειροποίητα είδωλα. Και οι πονηροί λογισμοί του νου, Ισαΐα Ιώτα Θήτα 1. 45. Εάν ο Χριστός σωματικός φεύγει μακριά από τον Ηρώδη, παρόλον ότι είναι παντοδύναμος, ας διδαχτούν οι προπετείς, ας μην εισορμούν στους πειρασμούς. Αναφέρει δε και η Γραφή: «Μη δοήσεις άλλον τον πόδα σου και μη και ούνις τάξιο φυλάνσωσε άγγελος». Ψαλμός ρο κάπα 3. 46. Με την Ανδρία συμπλέκεται η περηφάνεια, όμως όπως ως μίλαξ με το κυπαρίσι. Ας φροντίζουμε συνεχώς ώστε να αποφύγουμε και τον απλό λογισμό ότι αποκτήσαμε κάποιο αγαθό. Αφού δε εξετάσουμε επακριβώς τα γνωρίσματα αυτού του αγαθού, ας ερευνήσουμε αν υπάρχει μέσα μας, και τότε ασφαλώς θα διαπιστώσουμε τις ελλείψεις μας. Επίσης, να αναζητείς συνεχώς και τα σημάδια των παθών, και τότε θα ανακαλύψεις πολλά μέσα σου. Αυτά δεν τα πάθει επειδή είμαστε άρρωστοι. Δεν μπορούμε να τα αντιληφθούμε, είτε από αδυναμία και ασθένεια, είτε από ριζωμένη πολυχρόνιο συνήθεια. 47. Ο Θεός εξετάζει την πρόθεση. Σε όσα όμως μπορούμε ζητεί με φιλάνθρωπο τρόπο και έργα. Είναι μέγας αυτός που δεν παραλείπει τίποτα από όσα μπορεί. Μεγαλύτερος όμως είναι εκείνος που με ταπείνωση επιχειρεί πράγματα υπέρ την δύναμή του. Πολλές φορές οι δαίμονες μας εμποδίζουν από τα ελαφρά και ωφέλιμα έργα και μας προτρέπουν περισσότερο στα πλέον κοπιαστικά. Ευρίσκω ότι ο Ιωσήφ δεν εμακαρίστη γενέσεως λάμδα θήτα για την απάθειά του, αλλά διότι απεστράφει την αμαρτία. Είναι απαραίτητο να αναζητήσουμε σε ποιες και σε πόσες αμαρτίες η αποστροφή στεφανώνεται, διότι καλό μεν πράγμα είναι να αποστρέφεται κάποιος στη σκιά, ανώτερο όμως το να προστρέχει στον ήλιο της δικαιοσύνης. 49. Ο σκοτισμός γίνεται αιτία να σκοντάφτουμε. Το να σκοντάφτουμε γίνεται αιτία να πέφτουμε. Και το να πέφτουμε γίνεται αιτία να αποθνίσκουμε. Εκείνοι που εσκοτίστηκαν από τον ίνο ενύφθηκαν πολλές φορές με νερό. Και εκείνοι που εσκοτίστηκαν από τα πάθη ενύφθηκαν με δάκρυα. 50. Άλλο πράγμα είναι η θόλωση των οφθαλμών της ψυχής, άλλο διασκορπισμός και άλλο η τύφλωση. Και το μεν πρώτο το θεραπεύει η εγκράτεια, το δεύτερο η ησυχία και το τρίτο η υπακοή. Και ο Θεός, ο οποίος προς χάριν μας έγινε υπήκος. 51. Εμείς θεωρούμε ότι δύο ειδών καθαρισμοί υπάρχουν σε όσους φρονούσει τα άνω, παίρνοντας παράδειγμα τους δύο καθαρισμούς που χρησιμοποιούνται κάτω στη γη, και χαρακτηρίζουμε κναφίον το εν κυρίω κοινόβιο, διότι ξύνει και καθαρίζει το ρήπος και το πάχος και τη δημοσφία της ψυχής, και ως βαφίον θα ονομάζαμε την αναχώρηση στην έρημο, διότι βάφει με ουράνια χαρίσματα όσες ψυχές εκαθαρίστηκαν στο κοινόβιο από την λαγνία και την μνησικακία και τον θυμό, και έτσι ασπάστηκαν την ησυχαστική ζωή. 52. Υποστηρίζουν μερικοί ότι οι πτώσεις στις ίδιες αμαρτίες προέρχεται από την έλλειψη της πρεπούσης μετανοίας, η οποία χρησιμεύει σαν αντίβαρο για τη διόρθωση των προηγουμένων πτεσμάτων. Ας ερευνηθεί δε και τούτο, εάν αυτός που δεν έπεσε στην ίδια αμαρτία μετανόησε πραγματικά όπως έπρεπε να μετανοήσει. 53. Έπεσαν στις ίδιες αμαρτίες άλλοι μεν διότι κατέχωσαν στον βυθό της λύθης τις προηγούμενες, άλλοι δε διότι η φιλιδονία τους έκανε να βλέπουν μόνο τη φιλανθρωπία του Θεού, και άλλοι επειδή απελπίστηκαν για τη σωτηρία τους. Και αν δεν θα με κατηγορούσε κανείς, θα έλεγα επιπλέον ότι η πτώση στις προηγούμενες αμαρτίες οφείλεται και σε τούτο, στο ότι δεν μπορούν πλέον να δέσουν εκείνον των εχθρών, ο οποίος τους ήρει βιαίως την αμαρτία με την τυραννία της συνηθίας. 54. Αξίζει να ερευνηθεί το πως η ψυχή, αν και είναι ασώματος, δεν βλέπει τι είδους είναι τα πνεύματα, άγγελοι, δαίμονες, που την πλησιάζουν, ενώ και αυτά είναι ομοίας φύσεως. Αυτό μάλλον θα οφείλεται στη σύζευξη της ψυχής με το υλικό σώμα, πράγμα που μόνο εκείνος που έκανε αυτή τη σύζευξη το γνωρίζει. 55. Κάποτε ένας από τους γνωστικούς πατέρας με ρώτησε: «Πες μου, σε παρακαλώ,
Διότι θέλω να μάθω ποιοι από τα πονηρά πνεύματα κάνουν το νου του ανθρώπου να ταπεινώνεται και ποια να υπερηφανεύεται για τις αμαρτίες του. Και ενώ εγώ απόρρισα για το ζήτημα και βεβαίωσα την άγνοιά μου με όρκο, τότε έλαβε το λόγο εκείνος που επιθυμούσε να διδαχτεί και με δίδαξε. Με ολίγα λόγια μου είπε: θα σου προσφέρω μικρή ζήμη διακρίσεως, αφήνοντάς σε να κοπιάσεις μόνος σου για τα υπόλοιπα. Οι δαίμονες της αρκός, της οργής, της κοιλιοδουλίας, της ακιδείας και του ύπνου, κατά τα κανόνα, δεν ανυψώνουν το κέρας του νου. Ενώ οι δαίμονες της φιλαργυρίας, της φιλαρχίας, της πολυλογίας και πολλοί άλλοι το ανυψώνουν και έτσι στο ένα κακό προσθέτουν άλλο. Γι' αυτό ευρίσκεται κοντά τους και ο δαίμον της κατακρίσεως. 56. Όποιος επισκέφθηκε κοσμικούς ή εδέχτηκε επίσκεψή τους και μετά την ώρα ή την ημέρα του χωρισμού αισθάνθηκε στην καρδιά του βέλος λύπης και όχι χαρά, διότι απειλάγει από εμπόδια και από παγίδες, αυτός εμπέζεται ή από την καινοδοξία ή από την πορνεία. 57. Ας αναζητήσουμε προπάντων από πού φυσά ο άνεμος, να μην τυχόν και έχουμε ανοίξει τα εστία του πλοίου προς την αντίθετη κατεύθυνση. 58. Να παρηγορείς με αγάπη τους ηλικιωμένους αγωνιστάς, οι οποίοι έλειωσαν τα σώματά τους στην άσκηση και να παρέχεις σε αυτούς ολίγη ανάπαυση. Να πιέζεις τους νέους οι οποίοι έλειωσαν τις ψυχές τους στην αμαρτία, να εγκρατεύονται μιλώντας τους για την αιώνιο κόλαση. 59. Είναι από τα ακατόρθωτα, όπως και αλλού αναφέραμε, να ελευθερωθούμε ευθύς εξ αρχής τελείως από την γαστριμαργία και από την καινοδοξία. Ας μη θελήσουμε όμως να πολεμήσουμε την καινοδοξία με την τρυφή. Ως γνωστόν στους αρχαρίους, η ήττα της γαστριμαργίας δημιουργεί καινοδοξία. Είναι καλύτερα να προσευχηθούμε κατά της καινοδοξίας με λιτότητα και εγκράτεια. Και οπωσδήποτε για όσους το επιθυμούν, ελεύσετε ώρα και νύνεστην. Ιωάννου Δέλτα 23. Κατά την οποία ο Κύριος θα υποτάξει και αυτήν κάτω από τα πόδια μας. 60. Οι νέοι και ηλικιωμένοι που προσέρχονται στη μοναχική ζωή δεν πολεμούνται από τα ίδια πάθη. Πολλές φορές μάλιστα πάσχουν από τις αντίθετες ασθένειες. Για τούτο είναι μακαρισμένη η μακαρία ταπείνωσης, διότι και στους νέους και στους ηλικιωμένους καθιστά ασφαλή και δυνατή την μετάνοια. 61. Μην ταραχτείς για αυτό που πρόκειται να υπώ. Υπάρχουν, αν και σπανίως, ψυχές με ευθύτητα, χωρίς πονηρία, απειλαγμένες από κάθε κακία, υποκρισία και δολιότητα. Σε αυτές τις ψυχές δεν συμφέρει η συμβίωση με άλλους, διότι μπορούν να ξεκινήσουν μαζί με τον πνευματικό τους οδηγό, σαν από κάποιο λιμάνι, από την ησυχαστική ζωή και να ανέβουν στον ουρανό, χωρίς έτσι να γευθούν και να δοκιμάσουν τους θορύβους και τα σκάνδαλα της κοινοβιακής ζωής. 62. Τους λάγνους μπορούν να τους ιατρεύουν οι άνθρωποι, τους πονηρούς οι άγγελοι και τους υπερηφάνους μόνον ο Θεός. 63. Ένα είδος αγάπης είναι πολλές φορές και τούτο. Όταν μας επισκεφτεί ο πλησίον, να τον αφήνουμε να κάνει σε όλα ό,τι επιθυμεί, ενώ εμείς θα του δείχνουμε όλη μας τη χαρά και την καλοσύνη. 64. Αξίζει να ερευνήσουμε πώς και μέχρι ποιου σημείου και πότε βλάπτει η μεταμέλεια που γίνεται για τα καλά μας έργα, όπως και για τα κακά. 65. Ας έχουμε πολλή διάκριση για να γνωρίζουμε πότε πρέπει να πολεμούμε προς τα πάθη και με ποια και μέχρι ποιου σημείου και πότε να υποχωρούμε, διότι υπάρχουν περιπτώσεις κατά τις οποίες πρέπει να προτιμήσουμε τη φυγή ενέκα της αδυναμίας μας για να μην μας έβρει ο θάνατος. 66. Ας παρατηρήσουμε και ας παρακολουθήσουμε πότε και πώς μπορούμε με κάποιο πικρό φάρμακο να εμέσουμε την χολή του κακού που υπάρχει μέσα μας. Ποιοι δαίμονες ανυψώνουν και ποιοι ταπεινώνουν, ποιοι σκληρύνουν και ποιοι ανακουφίζουν, ποιοι σκοτίζουν και ποιοι υποκρίνονται ότι φωτίζουν, ποιοι μας κάνουν οθρούς και ποιοι επιτηδίου στο κακό και ποιοι πάλι σκυθροπούς και ποιοι χαρούμενους. 67. Ας μην εκπλαγούμε αν βλέπουμε στην αρχή του μοναχικού σταδίου τον εαυτό μας πιο εμπαθή από ό,τι στην κοσμική ζωή, διότι πρέπει να φανερωθούν πρώτα οι κρυφές αιτίες της ασθενειάς μας και έπειτα να αποκτήσουμε την υγεία. Προηγουμένως δε τα θηρία δεν εφαίνονται, διότι ήταν κρυμμένα. 68. Εκείνοι που πλησιάζουν στην τελειότητα, αν συμβεί να υποστούν μία μικρή ήττα από τους δαίμονας, προσπαθούν παντιοτρόπως να αποκτήσουν σύντομα ό,τι τους αφηρέθηκε και μάλιστα να το πάρουν πίσω 100 φορές περισσότερο. 69. Οι άνεμοι άλλοτε σε καιρό γαλήνης ταράζουν μόνο την επιφάνεια της θαλάσσης, άλλοτε όταν πνέουν σφοδρά
και τον βυθό. Κάτι παρόμοιο στο χάσου και για τους σκοτεινούς ανέμους της πονηρίας. Στους εμπαθείς αναστατώνουν το βάθος της καρδιάς, στους προχωρημένους όμως μόνο την επιφάνεια του νου, και έτσι αυτοί επανευρίσκουν γρηγορότερα την εσωτερική τους γαλήνη, αφού η καρδιά παραμένει αμόλυντη. 70. Μόνο οι τέλειοι είναι σε θέση να γνωρίζουν πάντοτε ποια σκέψη μέσα στην ψυχή προέρχεται από τον εαυτό τους, ποια από τον Θεό και ποια από τους δαίμονες. Οι δαίμονες δεν προτρέπουν ευθύς εξ αρχής σε όλα τα αντίθετα. Γι' αυτό και είναι σκοτεινό πραγματικά και δυσεπίλητο το πρόβλημα αυτό. Με τους δύο αισθητούς οφθαλμούς φωτίζεται το σώμα και με την αισθητή και νοερά διάκριση λαμπρύνονται οι οφθαλμοί της καρδίας. Περί διακρίσεως, λόγος 26, μέρος 3, Ιωάννου της Κλίμακος. Σύντομος ανακεφαλαίωσης των προηγουμένων. Η βεβαία πίστη είναι η μητέρα της αποταγής. Και το αντίθετο είναι εξίσου φανερό. Η ακλόνητη ελπίδα είναι η θύρα της απροσπαθίας και το αντίθετο είναι εξίσου φανερό. Η αγάπη προς το Θεό είναι αιτία της ξενιτίας και το αντίθετο είναι εξίσου φανερό. 2. Την υποταγή την εγέννησε η καταδίκη του εαυτού μας και η όρεξη της πνευματικής υγείας. Μητέρα της εγκρατείας είναι η σκέψη του θανάτου και η διαρκής μνήμη της σχολής και του όξους του Δεσπότου Χριστού. Προϋπόθεσης και συνεργός της σοφροσύνης και καθαρότητος είναι η ησυχία. Θράψης τη σαρκική πορώσεω είναι η νηστεία και αντίπαλο των αισχρών λογισμών είναι η συντριβή του νου. 3. Η πίστη και η ξενιτία είναι θάνατο τη φιλαργυρία. Η εσπλαχνία και η αγάπη παρέδωσαν το σώμα σε θυσία. Η εκτενή προσευχή είναι όλεθρο τη ακηδεία. Η μνήμη τη κρίσεω είναι πρόσξενο τη πνευματική προθυμία. Θεραπεία του θυμού είναι αγάπη τη ατιμία. Η υμνοδία και η εσπλαχνία. 4. Η ακτιμοσύνη καταπνίγει την λύπη. Η απροσπάθεια προ τα αισθητά πράγματα οδηγεί στην θεωρία των αερών. Η σιωπή και η ησυχία καταπολεμούν την καινοδοξία. Εάν όμω ευρίσκεται ανάμεσα σε ανθρώπου, χρησιμοποίησε την ατιμία. 5. Την εσωτερική και ορατή υπερηφάνεια την εθεράπευσαν η πτωχία, η θλίψη και οι παρόμοιες καταστάσεις. Την δε εσωτερική και αόρατη εκείνος που είναι προαιώνιος αόρατος. Όλα τα αισθητά έρπετα τα φωνεύει το ελάφι και όλα τα νοητά η ταπείνωση. Είναι δυνατόν με παραδείγματα από τη φύση να διδασκόμεθα καλώς όλα τα πνευματικά. 6. Όπως είναι αδύνατο να αποβάλει όφη στο παλαιό του δέρμα, εάν δεν εισχωρήσει σε στενή τρύπα, έτσι και εμείς δεν θα αποβάλουμε τις παλαιές προλήψεις και την ψυχική παλαιότητα και το χιτώνα του παλαιού ανθρώπου, εάν δεν περάσουμε από τη στενή και τεθλιμμένη οδό της νηστείας και της ατιμίας. 7. Όπως τα πολύσαρκα πτηνά δεν μπορούν να πετάξουν στον ουρανό, έτσι και εκείνος που τρέφει και περιποιείται την σάρκα του. 8. Ο ξηραμένος βόρβορος δεν ικανοποιεί πλέον τους χείρους και η σάρκα του εμαράνθηκε δεν αναπαύει πλέον τους δαίμονες. 9. Όπως πολλές φορές τα πολλά ξύλα πνίγουν και σβήνουν τη φωτιά δημιουργώντας υπερβολικό καπνό, έτσι πολλές φορές και υπέρμετρη λύπη καπνίζει και γεμίζει σκότος στην ψυχή και ξηραίνει το ήρδορ των δακρύων. 10. Όπως αποτυγχάνει ο τυφλός το ξέωτη στον στόχο του, έτσι αποτυγχάνει και καταστρέφεται και ο υποταχτικός που αντιλέγει. 11. Καθώς το κοπτερό σίδερο μπορεί να οξύνει ένα άλλο ακατέργαστο, έτσι και ο πρόθυμος αδελφός έσωσε πολλές φορές τον ράθυμο. 12. Όπως τα αυγά των ορνήθων που θερμαίνονται στον κόλπο του ζωογονούνται, έτσι και οι λογισμοί που δεν φανερώνονται με την εξομολόγηση γίνονται έργα. 13. Όπως οι ύποι που τρέχουν αμιλώνται μεταξύ τους, έτσι και μέσα στην καλή συνοδεία ο ένας αδελφός διεγείρει τον άλλον. 14. Όπως τα σύννεφα αποκρύπτουν τον ήλιο, έτσι και οι πονηρές σκέψεις σκοτίζουν και καταστρέφουν το νου. 15. Όπως αυτός που έλαβε την καταδικαστική απόφαση και οδηγείται προς την εκτέλεση δεν ομιλεί για τα θέατρα, έτσι και εκείνος που πενθεί ειλικρινά δεν θα αναπαύσει ποτέ την κοιλία του. 16. Όπως οι φτωχοί που βλέπουν τους θησαυρούς τους βασιλέως αισθάνονται περισσότερο την πτωχία τους, έτσι και η ψυχή που μελετά τις μεγάλες αρετές των πατέρων ταπεινώνει οπωσδήποτε περισσότερο το φρόνημά της. 17. Όπως το σίδερο και χωρίς να το θέλει σπέβδει προς το μαγνήτη, διότι έλκεται από κάποια μυστική φυσική δύναμη, έτσι και εκείνοι που εχρόνισαν στις κακές τους συνήθειες τυρανούνται από αυτές. 18. Όπως το λάδι γαλινεύει την θάλασσα και παρά τη θέλησή της, έτσι και η νηστεία σβήνει εντελώς τις αρχικές πυρώσεις και παρά τη θέλησή τους. 19. Όπως το ίδωρο, όταν
πιεστεί, ανυψώνεται, έτσι πολλές φορές και η ψυχή που επιέστη από διαφόρους κινδύνους ανυψώθηκε προς τον Θεό με τη μετάνοια και εσώθηκε. 20. Όπως εκείνος που κρατά αρώματα προδίδεται και χωρίς να το θέλει από την ευωδία, έτσι και όποιος έχει μέσα του το πνεύμα του Κυρίου αναγνωρίζεται από τα λόγια του και την ταπεινοφροσύνη του. 21. Όπως ο ήλιος με το φως του δείχνει το χρυσό που λάμπει, έτσι και η αρετή φανερώνει αυτόν που την έχει. 22. Όπως οι άνεμοι αναταράζουν το βυθό της θαλάσσης, έτσι και ο θυμός ταράζει περισσότερο από όλα το νου. 23. Όπως όλα δεν είδε ο άνθρωπος με τους οφθαλμούς του, δεν επιθυμεί και τόσο πολύ να τα γευθεί όσο και αν τα άκουσε, έτσι και όσοι έμειναν αγνοί στο σώμα έχουν εξαιτίας αυτού του γεγονότος ελαφροτέρους πειρασμούς. 24. Όπως οι κλέπτες δεν πλησιάζουν εύκολα στον τόπο που βλέπουν βασιλική φρουρά και όπλα, έτσι και εκείνος που ένωσε την καρδιά του με την προσευχή δεν κλέπτεται εύκολα από τους νοητούς ληστάς. 25. Όπως η φωτιά δεν γεννά χιόνι, έτσι και αυτός που ζητεί τις τιμές του κόσμου δεν θα απολαύσει τις τιμές της μελούσης ζωής. 26. Όπως πολλές φορές μία σπίθα κατέκαυσε ένα μεγάλο δάσος, έτσι και μία ενάρετη πράξη συνέβη να εξαλείψει πλήθος από μεγάλα πτέσματα. 27. Όπως δεν είναι δυνατόν να φωνεύσει κανείς ένα άγριο θηρίο χωρίς όπλο, έτσι δεν είναι δυνατόν να αποκτήσει την αοργησία χωρίς ταπείνωση. 28. Όπως είναι αδύνατον σύμφωνα με τους φυσικούς νόμους να ζήσει κανείς χωρίς τροφή, έτσι είναι αδύνατον άνθρωπος που επιθυμεί τη σωτηρία του να δείξει μέχρι το θάνατό του, έστω και για μία στιγμή, αμέλεια. 29. Όπως η ηλιακή ακτίνα που εισχωρεί σε κάποιο μικρό άνοιγμα στο σπίτι το φωτίζει τόσο ώστε να διακρίνεται και η πιο λεπτή σκόνη που αιωρείται στον αέρα, έτσι και ο φόβος του Θεού εισερχόμενος στην καρδία του ανθρώπου της φανερώνει όλα τα αμαρτήματά της. 30. Όπως τα λεγόμενα καβούρια συλλαμβάνονται εύκολα διότι βαδίζουν άλλοτε εμπρός και άλλοτε πίσω, έτσι και μια ψυχή που άλλοτε γελά, άλλοτε πενθεί και άλλοτε ζει με τρυφή, δεν είναι δυνατόν να κατορθώσει τίποτα. 31. Όμως οι κοιμόμενοι κλέπτες, όπως οι κοιμόμενοι κλέφτε εύκολα, έτσι και όσοι ασκούνται στην αρετή κοντά στον κόσμο. 32. Όπως εκείνος που παλεύει με λέοντα, αν στρέψει αλλού το βλέμμα του εξοντώνεται αμέσως, έτσι και εκείνος που παλεύει με τη σάρκα του εάν της προσφέρει ανάπαυση. 33. Όπως κινδυνεύουν να πέσουν όσοι ανεβαίνουν σε σαθρή σκάλα, έτσι κάθε στιγμή και δόξα και κάθε τιμή και δόξα και εξουσία καταρρύπτουν τον κάτοχό τους επειδή αυτές έρχονται σε αντίθεση με την ταπεινοφροσύνη. 34. Όπως είναι αδύνατο να μη σκέπτεται το πεινασμένο στον άτον, έτσι είναι αδύνατο να μη σκέπτεται το θάνατο και την κρίση αυτός που αγωνίζεται για να σωθεί. 35. Όπως το είδωρ σβήνει τα γράμματα, έτσι και το δάκρυ μπορεί να σβήσει τα πτέσματα. 36. Όπως μερικοί που δεν έχουν είδωρ σβήνουν με άλλο τρόπο τα γράμματα, έτσι υπάρχουν και ψυχές που στερούνται δακρύων και γι' αυτό τρίβουν και αποξύνουν τις αμαρτίες του με τη λύπη, τους στεναγμούς και τη σκυθροπότητα. 37. Όπως και το πλήθος της κοπριάς προέρχονται πλήθος κουλίκια, έτσι και το πλήθος των φαγητών προέρχονται πλήθος αμαρτωλών πτώσεων και πονηρών λογισμών και ακαθάρτων ονείρων. 38. Όπως ο τυφλός δεν πλέβει να βαδίζει, έτσι και ο κνηρός δεν μπορεί να ειδεί το καλό και να το πράξει. 39. Όπως εκείνος που έχει δεμένα τα πόδια δεν μπορεί να βαδίζει εύκολα, έτσι και αυτοί που θησαυρίζουν χρήματα δεν μπορούν να ανέβουν στον ουρανό. 40. Όπως η πρόσφατη πληγή που θεραπεύεται εύκολα, έτσι αντιθέτως τα χρόνια τραύματα της ψυχής δύσκολα θεραπεύονται όταν βεβαίως θεραπεύονται. 41. Όπως είναι αδύνατο να βαδίζει ο νεκρός, έτσι είναι αδύνατο να σωθεί ο απελπισμένος. 42. Αυτός που έχει ορθή πίστη και όμως διαπράττει αμαρτίες ομοιάζει με πρόσωπο που δεν έχει οφθαλμούς. 43. Αυτός που δεν έχει πίστη και όμως πράττει ίσως μερικά καλά ομοιάζει με εκείνον που αντλεί είδωρ και το χύνει σε ένα τρυπημένο πιθάρι. 44. Όπως το πλοίο που έχει καλόν κυβερνήτη φτάνει με τη βοήθεια του Θεού σώο στο λιμάνι, έτσι και η ψυχή που έχει καλόν ποιμένα ανεβαίνει εύκολα στον ουρανό, έστω και αν έχει διαπράξει πλήθος κακών. 45. Όπως αυτός που δεν έχει οδηγό
λίγο χάνει εύκολα το δρόμο, έστω και αν είναι πολύ έξυπνος, έτσι και εκείνος που προχωρεί αυτοκυβέρνητο στη μοναχική οδό εύκολα χάνεται, έστω και αν κατέχει όλη τη σοφία του κόσμου. 46. Όταν κάποιος ασθενεί κατά το σώμα, έχει δε διαπράξει και βαριά αμαρτήματα, αυτός σας ακολουθεί την οδό της ταπεινώσεως και των διαφόρων μορφών και εκδηλώσεών της, διότι δεν πρόκειται να έβρει αλλού την σωτηρία. 47. Όπως δεν είναι δυνατόν αυτός που επέρασε μακροχρόνιο ασθένεια να ανακτήσει την υγεία του μέσα σε μια στιγμή, έτσι δεν είναι δυνατόν να νικήσουμε για μας τα πάθη μας ή ένα πάθος μας. Να παρατηρείς σε τι μέτρα ευρίσκεσαι σε κάθε πάθος και σε κάθε αρετή, και έτσι θα αντιληφθείς καλύτερα την πρόοδό σου. 48. Όταν ζημιώνονται όσοι ανταλλάσσουν το χρυσό με τη λάσπη, έτσι και όσοι διηγούνται και αποκαλύπτουν τα πνευματικά για να κερδίσουν κάτι από τα υλικά. 49. Την άφεση πολλοί την απέκτησαν σύντομα, αλλά την απάθεια κανείς, διότι αυτό απαιτεί πολύ χρόνο και πόθο και τη βοήθεια του Θεού. 50. Ας αναζητήσουμε ποια θηρία ή πτηνά μας επιβουλεύονται στη σπορά, ποια στην βλάστηση και ποια στον θερισμό, ώστε να στείνουμε κάθε φορά τις ανάλογες παγίδες. 51. Όπως δεν είναι σωστό να αυτοκτονήσει κάποιος επειδή έχει πυρετό, έτσι δεν πρέπει να περιπτεί πίπτη κανείς την απόγνωση ποτέ μέχρι τελευταίας αναπνοής. 52. Όπως είναι άσχημο εκείνος που έθαψε τον πατέρα του επιστρέφοντας από την κηδεία να κατευθυνθεί σε γάμο, έτσι είναι ανάρμοσο σε όσους θρηνούν τις πτώσεις τους να επιζητούν στην παρούσα ζωή από τους ανθρώπους τιμή, η ανάπαυση, η δόξα. 53. Όπως όλες οι κατοικίες των ελευθέρων πολιτών και άλλες των καταδίκων, έτσι πρέπει να ξεχωρίζει τελείως η κατάσταση και η ζωή των πενθούντων και ενόχων από των ανενόχων. 54. Όπως τον στρατιώτη που επληγώθηκε βαριά στο πρόσωπό του κατά τον πόλεμο, ο βασιλεύς δεν τον αποβάλλει από το στράτευμα, αλλά μάλλον τον προβιβάζει σε ανωτέρα τάξη, έτσι και τον μοναχό που κινδυνεύει και υποφέρει πολλά από τους δαίμονες, ο υπουράνιος βασιλεύς των Στεφανών. 55. Η αίσθηση που διαθέτει η ψυχή είναι ιδίωμά της. Η δε αμαρτία είναι ο κόλαφος αυτής της αισθήσεως. Η συνέστηση είναι αυτή που επιφέρει την κατάπαυση ή τη μείωση του κακού και είναι τέκνον της συνειδήσεως. Η δε συνείδηση είναι ο λόγος και ο έλεγχος του φυλακού μας αγγέλου, ο οποίος μας δόθηκε στο βάφτισμα. Γι' αυτό το λόγο βλέπουμε ότι οι αβάφτιστοι δεν αισθάνονται έντονες τύψεις και τις κακές τους πράξεις και για τις κακές τους πράξεις, αλλά πολύ ελαφρές. Η ελάττωση του κακού γεννά την αποχή από το κακό. Η αποχή από το κακό είναι η αρχή της μετανοίας. Η αρχή της μετανοίας είναι η αρχή της σωτηρίας. Η αρχή της σωτηρίας είναι η καλή πρόθεση. Η καλή πρόθεση γεννά τους κόπους. Αρχή των κόπων είναι οι αρετές. Η αρχή των αρετών είναι το άνθος της πνευματικής ζωής. Το άνθος της αρετής είναι αρχή της πνευματικής εργασίας. Η πνευματική εργασία είναι τέκνο της αρετής και αυτής τέκνο είναι η συνέχιση και η συχνότητα της εργασίας. Καρπός και τέκνο της συνεχούς και επιμελούς εργασίας είναι η έξι, η μόνιμη δηλαδή συνήθεια και τέκνο της έξεως υπείωσης, να γίνει δηλαδή η αρετή ένα με, την ψυχή, φυσική της κατάσταση. Η πίεση στο καλό γεννά τον φόβο του Θεού. Ο φόβος γεννά την τήρηση των εντολών, είτε των επουρανίων είτε των επιγείων. Η τήρηση των εντολών είναι απόδειξη της αγάπης προς τον Θεό. Αρχή της αγάπης είναι το πλήθος της ταπεινώσεως. Το πλήθος δε της ταπεινώσεως είναι θυγατέρα της απαθίας. Και η απόκτηση της απαθίας είναι η πληρότης της αγάπης, δηλαδή η πλήρης κατοίκηση του Θεού. Σε όσους έγιναν με την απάθεια καθαρή την καρδία, ότι αυτοί των Θεών όψονται, Μαθαίο έψιλον 8. Αυτό η δόξα εις τους αιώνας. Αμήν.